Αν στο προηγούμενο επεισόδιο ένιωσες ότι ο χρόνος δεν είναι τελικά αυτό που νόμιζες, αν η ιδέα ότι το παρελθόν και το μέλλον δεν είναι στάδια αλλά τοπία σε άφησε σε μία περίεργη σιωπή, τότε πρόσεξε τι σημαίνει αυτό για σένα. Γιατί το δεύτερο επεισόδιο δεν αμφισβήτησε απλώς την κίνηση των πραγμάτων. Αμφισβήτησε το σημείο από όπου κοιτάς αυτή την κίνηση. Αν ο χρόνος δεν κυλά, αν η ροή είναι περισσότερο εμπειρία παρά ιδιότητα του σύμπαντος, τότε κάτι πρέπει να εξηγήσει αυτή την εμπειρία. Κάτι πρέπει να δημιουργεί το τώρα. Κάτι πρέπει να κρατά τη συνέχεια, να ενώνει τις στιγμές, να τις κάνει ιστορία. Και εδώ βρισκόμαστε μπροστά στο πιο δύσκολο ερώτημα της σειράς. Αν στο πρώτο επεισόδιο είδαμε ότι οι αποφάσεις σου μπορεί να έχουν ξεκινήσει πριν τις νιώσεις και στο δεύτερο ότι ο χρόνος μπορεί να είναι δομή και όχι ποτάμι, τότε τώρα μένει να ρωτήσουμε αυτό που δεν τολμάς εύκολα να αγγίξεις. Αν δεν αποφασίζεις εσύ και δεν κινείσαι εσύ μέσα στο χρόνο, τότε ποιος είσαι? Ίσως η πιο επικίνδυνη ιδέα από όλες είναι ότι το εγώ δεν ήταν ποτέ αυτό που νόμιζες. Αν σου ζητούσα τώρα να μου δείξεις πού ακριβώς βρίσκεται το εγώ σου, τι θα έδειχνες? Το σώμα σου, τη σκέψη σου, τις αναμνήσεις σου? Και αν σου έλεγα ότι όλα αυτά αλλάζουν συνεχώς, τότε ποιος είναι αυτός που λες ότι παραμένει? Υπάρχει κάτι που δεν έχεις αμφισβητήσει ποτέ πραγματικά. Μπορεί να έχεις αμφισβητήσει τον κόσμο, τις προθέσεις των άλλων, την αλήθεια όσων σου λένε. Μπορεί να έχεις αμφισβητήσει ακόμα και τη σκέψη σου. Αλλά υπάρχει κάτι που μοιάζει πάντα να στέκεται στο κέντρο όλων αυτών. Το εγώ. Ό,τι κι αν αλλάζει, ό,τι κι αν χάνεται, έχεις την αίσθηση ότι εσύ είσαι εδώ. Ότι υπάρχει κάτι σταθερό που παρατηρεί, που θυμάται, που βιώνει. Ένας εσωτερικός χώρος που λες «αυτός είμαι». Δεν το σκέφτεσαι συχνά. Δεν χρειάζεται. Το εγώ μοιάζει τόσο αυτονόητο όσο η αναπνοή. Δεν το αποδεικνύεις, το νιώθεις. Αν κάποιος σου ζητούσε να δείξεις πού βρίσκεται, πιθανότατα θα έδειχνες κάπου στο κεφάλι σου. Όχι επειδή το ξέρεις, αλλά επειδή έτσι το νιώθεις. Και αυτή η αίσθηση είναι τόσο ισχυρή που δύσκολα φαντάζεσαι πως μπορεί να είναι λάθος. Γιατί μπορείς να αμφισβητήσεις αυτό που βλέπεις. Μπορείς να αμφισβητήσεις αυτό που ακούς. Αλλά πώς να αμφισβητήσεις αυτόν που αμφισβητεί? Εδώ, σχεδόν αναπόφευκτα, εμφανίζεται η σκέψη του Ρενέ Ντεκάρτ. Όταν όλα μπορούν να είναι ψευδαίσθηση, τουλάχιστον αυτός που σκέφτεται υπάρχει. Τουλάχιστον υπάρχει ένα εγώ που λέει «σκέφτομαι». Και για αιώνες αυτό έμοιαζε σαν το πιο στέρεο θεμέλιο που θα μπορούσαμε να έχουμε. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή η βεβαιότητα δεν μας λέει τι είναι το εγώ. Μας λέει μόνο ότι κάτι φαίνεται να υπάρχει. Και αν προσπαθήσεις να το εξετάσεις λίγο πιο προσεκτικά, αρχίζει να γίνεται περίεργο. Ας το πιάσουμε από την αρχή, με τον πιο απλό τρόπο. Είσαι το σώμα σου. Το σώμα αλλάζει διαρκώς. Κύτταρα πεθαίνουν, άλλα γεννιούνται. Το σώμα αρρωσταίνει, τραυματίζεται, γερνά. Αν αύριο χάσεις ένα χέρι, είσαι λιγότερο εσύ. Είσαι η σκέψη σου. Οι σκέψεις εμφανίζονται χωρίς να τις καλέσεις και φεύγουν χωρίς να τις διώξεις. Πολλές φορές σε εκπλήσουν, άλλες φορές σε ενοχλούν. Αν μια σκέψη αλλάξει, άλλαξες κι εσύ. Είσαι τα συναισθήματά σου. Χθες ήσουν θυμωμένος, σήμερα φοβισμένος, αύριο αδιάφορος. Αν το συναίσθημα αλλάζει, ποιος μένει ίδιος? Είσαι οι αναμνήσεις σου. Οι αναμνήσεις δεν είναι σταθερές, αλλοιώνονται, συμπληρώνονται. Κάποιες είναι ψευδείς χωρίς να το ξέρεις. Αν θυμάσαι κάτι λάθος, τότε ποιος είναι αυτός που θυμάται? Κάθε φορά που προσπαθείς να δείξεις το εγώ, δείχνεις κάτι που αλλάζει. Κι όμως υπάρχει μία αίσθηση συνέχειας. Μία αίσθηση ότι είσαι ο ίδιος άνθρωπος που ήσουν πριν 10 ή 20 χρόνια. Παρόλο που σχεδόν τίποτα δεν είναι ίδιο. Από πού όμως έρχεται αυτή η αίσθηση? Για να το καταλάβουμε, πρέπει να αλλάξουμε λίγο τον τρόπο που κοιτάμε το πρόβλημα. Να σταματήσουμε να ψάχνουμε το εγώ σαν αντικείμενο και να αρχίσουμε να το βλέπουμε σαν διαδικασία. Ο εγκέφαλος δεν είναι φτιαγμένος για να ανακαλύπτει την απόλυτη αλήθεια. Είναι φτιαγμένος για να επιβιώνει. Και για να επιβιώσεις χρειάζεσαι συνοχή. Χρειάζεσαι μια ιστορία που να βγάζει νόημα. Ο εγκέφαλος παίρνει σκόρπιες αισθήσεις, μνήμες, προσδοκίες και τις ενώνει σε αφήγηση. Και κάθε αφήγηση χρειάζεται έναν πρωταγωνιστή,
κάποιον στον οποίο συμβαίνουν όλα αυτά. Έτσι γεννιέται το εγώ, όχι σαν «ον», αλλά σαν ρόλος. Δεν είναι ψέμα, είναι εργαλείο. Η επιστήμη εδώ είναι πολύ πιο ψυχρή από όσο θα θέλαμε. Όταν κοιτάς τον εγκέφαλο, δεν βρίσκεις ένα κέντρο που να λέει «εδώ είμαι εγώ». Δεν υπάρχει κάποιο σημείο που αν το αφαιρέσεις, το εγώ εξαφανίζεται. Υπάρχουν δίκτυα, διεργασίες, συνεχής ροή πληροφορίας. Η αίσθηση ταυτότητας εμφανίζεται όταν αυτά τα συστήματα συνεργάζονται με έναν συγκεκριμένο τρόπο και εξαφανίζεται ή διαταράσσεται όταν αυτή η συνεργασία χαλάει. Δεν είναι τυχαίο ότι σε ορισμένες νευρολογικές καταστάσεις ο άνθρωπος νιώθει ότι δεν είναι ο εαυτός του. Όχι μεταφορικά, κυριολεκτικά. Δεν νιώθει συνέχεια, δεν νιώθει ενότητα, δεν νιώθει ότι υπάρχει ένας σταθερός πυρήνας. Και εδώ εμφανίζεται μια παρατήρηση που έγινε αιώνες πριν, αλλά ακούγεται απίστευτα σύγχρονη. Ο David Hume έλεγε ότι όταν έψαξε για το εγώ, βρήκε μόνο εμπειρίες, σκέψεις, αισθήσεις, συναισθήματα, ποτέ τον ιδιοκτήτη τους. Σαν να κοιτάς ένα ποτάμι και να ρωτάς «Πού είναι το ποτάμι?» και όσο κι αν κοιτάς βλέπεις μόνο νερό που περνά. Το εγώ δεν είναι το νερό, είναι το όνομα που δίνουμε στη ροή. Και εδώ αρχίζει το πραγματικά δύσκολο κομμάτι. Γιατί αν το εγώ είναι αφήγηση, αν είναι λειτουργική ψευδαίσθηση, τότε τι σημαίνει αυτό για τον πόνο, για το φόβο, για το θάνατο? Ποιος πονάει αν δεν υπάρχει εγώ? Ποιος φοβάται? Ποιος πεθαίνει? Η απάντηση δεν είναι κανείς και δεν είναι παρηγορητική. Ο πόνος συμβαίνει, ο φόβος συμβαίνει, η εμπειρία συμβαίνει. Απλώς δεν ανήκει σε έναν σταθερό πυρήνα όπως το φανταζόσουν. Και εδώ αρχίζουν να συνδέονται όλα όσα έχουμε πει ως τώρα. Στο πρώτο επεισόδιο είδαμε ότι οι αποφάσεις φαίνεται να παίρνονται πριν τις συνειδητοποιήσεις. Στο δεύτερο ότι ο χρόνος ίσως δεν ρέει αλλά υπάρχει ως δομή. Τώρα βλέπουμε ότι το εγώ, αυτός ο υποτιθέμενος χειριστής των αποφάσεων μέσα στον χρόνο, ίσως δεν είναι αυτό που νόμιζες. Δεν υπάρχει ένας μικρός κυβερνήτης στο κεφάλι σου. Υπάρχει μια διαδικασία που αφηγείται. Και τότε γεννιέται ο φόβος ότι όλα καταραίουν. Ότι αν δεν υπάρχει εγώ, αν δεν υπάρχει ελεύθερη βούληση, αν ο χρόνος δεν κυλά, τότε τίποτα δεν έχει νόημα. Στην πραγματικότητα όμως συμβαίνει κάτι διαφορετικό. Όταν σταματάς να ταυτίζεσαι απόλυτα με το εγώ, ο πόνος δεν εξαφανίζεται. Αλλά πάβει να είναι απόλυτος. Δεν είναι πια εγώ πονάω, είναι ο πόνος συμβαίνει. Και αυτή η μικρή μετατόπιση αλλάζει πολλά. Δεν γίνεσαι ψυχρός, δεν γίνεσαι αδιάφορος, γίνεσαι λιγότερο φυλακισμένος. Γιατί μεγάλο μέρος του ανθρώπινου άγχους δεν προέρχεται από τα γεγονότα. Προέρχεται από την προσπάθεια του εγώ να διατηρηθεί, να προστατευτεί, να ελέγξει, να μείνει ίδιο μέσα σε έναν κόσμο που αλλάζει. Και όταν καταλαβαίνεις ότι αυτό το εγώ είναι ήδη ρευστό, ήδη αφήγηση, ήδη μεταβαλλόμενο, τότε κάτι χαλαρώνει. Όχι επειδή όλα λύθηκαν, αλλά επειδή σταματάς να πολεμάς μία μάχη που δεν μπορούσες ποτέ να κερδίσεις. Και τώρα μπορούμε να επιστρέψουμε εκεί από όπου ξεκινήσαμε όλη αυτή τη σειρά, στην ελεύθερη βούληση. Αν δεν υπάρχει ένα σταθερό εγώ που αποφασίζει, τότε το ερώτημα έχεις ή δεν έχεις ελεύθερη βούληση αλλάζει νόημα. Δεν αφορά πια έναν χειριστή που πατά κουμπιά. Αφορά μια διαδικασία που εκτιλήσεται. Οι σκέψεις συμβαίνουν, οι αποφάσεις συμβαίνουν, οι πράξεις συμβαίνουν, όχι επειδή κάποιος τις ελέγχει από πάνω, αλλά επειδή έτσι λειτουργεί το σύστημα. Και ίσως η ελευθερία δεν ήταν ποτέ αυτό που νομίζαμε. Ίσως δεν ήταν απόλυτος έλεγχος. Ίσως ήταν κάτι πιο ήσυχο. Η επίγνωση, το να βλέπεις τη διαδικασία αντί να χάνεσαι μέσα στην αφήγηση. Αν αυτό που ακούς τώρα σε προβλημάτισε, αν ένιωσες ότι το εγώ δεν είναι τόσο συμπαγές όσο νόμιζες, τότε αξίζει να επιστρέψεις στο πρώτο επεισόδιο αυτής της σειράς, στην ελεύθερη βούληση, και να το ξανακούσεις με όλα αυτά στο μυαλό σου. Γιατί τότε το ερώτημα δεν θα είναι πια αν είσαι ελεύθερος ή όχι. Θα είναι ποιος νόμιζες ότι έπρεπε να είναι ελεύθερος. Μέχρι την επόμενη φορά να είσαι καλά και να μην σταματάς να σκέφτεσαι.